Γεια σας. Σήμερα είναι Δευτέρα βράδυ, 1η Ιανουαρίου του 2024. Ένας καινούριος χρόνος άρχισε σήμερα και τέλειωσε κιόλα η πρώτη του μέρα. Σας εύχομαι και οι υπόλοιπες μέρες αυτού του χρόνου να είναι όσο γίνεται καλύτερες. Ο χρόνος που πέρασε, το 2023, ήταν ένας χρόνος γεμάτος από γεγονότα τραγικά από την άποψη της κοινωνίας, κομικοτραγικά στην ουσία, από την άποψη της διακυβέρνησης της κοινωνίας. Η κωμωδία και η τραγωδία, όπως και στο θέατρο έτσι και στην κοινωνία, στην πραγματικότητα, έχουν την πηγή τους σε μια αντίφαση που υπάρχει στην ίδια την κοινωνία. Η αντίφαση είναι ανάμεσα στην πραγματικότητα και στη συνείδηση. Το σώμα, το κοινωνικό, η κοινωνική πραγματικότητα, το πραγματικό κοινωνικό σύστημα βρίσκεται στην πραγματική του ηλικία. Η συνείδηση που έχει αυτό το σώμα για τον εαυτό του έχει σταματήσει στις παραμονές του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Αυτή είναι η αντίφαση που υπάρχει σήμερα στην κοινωνία και όχι μόνο στην ελληνική κοινωνία, αλλά σε όλο τον κόσμο. Αυτή η κατάσταση λοιπόν της ελληνικής κοινωνίας είναι πλούσια σε διδάγματα και αυτά τα διδάγματα θα προσπαθήσω σε αυτό το βίντεο και στα δύο επόμενα να τα αξιοποιήσω. Σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσω να τοποθετήσω το πρόβλημα στη γενικότητά του. Κατά τη γνώμη μου, η ελληνική κοινωνία βγήκε από το 2023 με την πεποίθηση ότι ως σύστημα χρειάζεται μια αλλαγή. Αλλά νομίζω ότι δεν είναι σε θέση ως κοινωνία, ως κοινωνικό σύστημα να αντιληφθεί, να συνειδητοποιήσει ποια είναι η αλλαγή που χρειάζεται. Και εγώ λέω ότι η αλλαγή που χρειάζεται πολύ απλά είναι η αλλαγή του συστήματος διακυβέρνησης. Αυτή τη στιγμή οι κοινωνίες, όχι μόνο οι δικοί μας, κυβερνιόνται από αντιπροσώπους, οι οποίοι έχουν κερδίσει το δικαίωμα να αντιπροσωπεύουν την κοινωνία και να την κυβερνούν, είτε επειδή πραγματικά έχουν ικανότητες να το κάνουν, είτε απλά επειδή είτε εκβίασαν την κοινωνία να τους αποδεχτεί και να τους δώσει το δικαίωμα, είτε εξαπάτησαν την κοινωνία και πήραν το δικαίωμα να τους κυβερνήσει. Και έτσι παρατηρούμε ότι το μεν θεσμικό σύστημα αλλάζει κατά το πραγματικό του μέρος, δεν θα μπορούσε να γίνεται αλλιώς, υιοθετούνται δηλαδή όλες οι αλλαγές, οι τεχνικές, οι επιστημονικές που γίνονται στην κοινωνία, αλλά δεν αλλάζει στο υποκειμενικό του κομμάτι, στη διάθεση δηλαδή που έχουν οι άνθρωποι να κυβερνήσουν τον εαυτό τους μόνοι τους. Πράγμα που ως άνθρωποι μπορεί να το θέλουν, αλλά ως κοινωνία δεν το έχουν πετύχει. Το κοινωνικό σύστημα στη συνείδησή του δεν έχει φτάσει σε αυτό το σημείο. Και το ερώτημα που προκύπτει είναι ακριβώς αν η συνείδηση η κοινωνική μπορεί να αλλάξει. Αυτό είναι που θα πρέπει να εξετάσουμε. Για να απαντήσουμε στο ερώτημα αν μπορεί η κοινωνική συνείδηση να αλλάξει, θα πρέπει να δούμε πώς θα είναι τα πράγματα αν αλλάξει. Μέσα σε ένα ευρύτερο σύνολο όπως είναι η ελληνική κοινωνία, το κάθε πρόβλημα που προκύπτει δημιουργεί ένα μικρότερο υποσύστημα. Το πρόβλημα αυτό μπορεί να λυθεί μόνο με την αντιπαράθεση, τη διαλεκτική αντίθεση ανάμεσα στις δύο τάσεις που εκφράζονται σε κάθε σύστημα, που είναι η τάση της αλλαγής και η τάση της συντήρησης του συστήματος. Η αλλαγή στη συνείδηση είναι ότι οι άνθρωποι που είναι σε αυτό το πρόβλημα και σε αυτό το σύστημα θα πρέπει να καταλάβουν ότι έχουν αντίθετες απόψεις και αυτό είναι καλό, αλλά έχουν κοινό συμφέρον που είναι ούτε λίγο ούτε πολύ η επιβίωσή τους. Αυτό που συμβαίνει σε ένα υποσύστημα μπορούμε να το φανταστούμε πολύ πιο πολύπλοκο να συμβαίνει σε ευρύτερα συστήματα. Όπως είναι οι χώρες παραδείγματος χάρη και έχουμε τις καταστροφές που συμβαίνουν σήμερα από την αντίθεση των χωρών.
Αυτή η συνεργασία για την οποία μίλησα, αυτή η διαδικασία με τη λύση των προβλημάτων έχει δύο αρχές. Σήμερα ειδικά, γιατί βρισκόμαστε σε μια εποχή αλλαγής. Και αυτό σημαίνει ότι στη διαλεκτική σχέση ανάμεσα στην αλλαγή και στη συντήρηση, τον κύριο ρόλο τον έχει η αλλαγή. Και επίσης, επειδή τα συστήματα αποτελούνται από άτομα, τον κύριο ρόλο στην αντίθεση τη διαλεκτική ανάμεσα στο άτομο και στο σύνολο, τον έχει το άτομο. Εδώ τελειώνω αυτό το βίντεο και στο επόμενο θα μιλήσω για την αλλαγή που έγινε κατά τη γνώμη μου στο κοινωνικό σύστημα το ελληνικό στο διάστημα από την τραγωδία των τεμπών στην κωμωδία του ΣΥΡΙΖΑ.